βγάλεις το ψάρι. Για δω τη φατσούλα σου, για δω. Χαμόγελα. Το παιδί της Colgate. Έλα παλικάράκι με το γάτζο. Ο Captain Hook. Τη μύτη θέλω να δω, τη μύτη. Καλό είναι. Κανένα κιλό πρέπει να είναι. Κάνα κιλό λέει. Και ήδη τραβάμε κάνα δεκάλεπτο τραβάει. Ξέρω εγώ που έχει πιαστεί ρε. Έλα. Δώσ' του. Όχι ρε. Πού είναι, πού πάει? Ετοιμάσου, έρχεται. Έτσι κάνει ψέμα. Ναι ρε, φέρνει ένα ψέμα. Έλα ρε. Πού είναι? Τον άτο στην αγρίδα είναι. Ω, τον άκησε. Να σου πω, Μπιλ, γάζωσε το εσύ. Όχι ρε μαλάκα. Έλα ρε Μπιλ. Ψηλά γάζωσε το. Δεν το σηκωθεί τα φρένα. Τι κάνω ρε. Έτσι ρε μάγκα. Έτσι ρε μάγκα. Είναι δύο στάνταρ. Παλαμίδα. Είναι δηλαδή. Αλλά είδος παλαμίδας είναι το ίδιο. Πρόσεχε. Μαλάκα. Άσου λανάστα. Μαλάκα, αυτό δεν είναι εδώ. Βρε δεν έφευγε. Να φύγει. Στη γλώσσα το έχω πιάσει.